Να είμαστε στο ρακιτζό το καινούριο, ανοξίδωτα καζάνια με προπάνιο, καθαριότητα, ελεγχόμενη θερμοκρασία, ατμός, βγαίνει από το καζάνι, διοχετεύεται από τον ατμοσωλήνα στο ψυκτικό με σερπαντίνα, στο οποίο έρχεται νερό κρύο από κάτω, σε θερμοκρασία ανεβαίνει απάνω και φεύγει μετά έξω το ζεστό και συνεχίζεται το κρύο. Πυρακή, σταλάζει, ολοκάθαρη, μυρωδάτη, αν βάλουμε λίγο μάρατο μέσα, τέλεια, γεύση απίστευτη. Άντε και του χρόνου.